Είπαμε προηγουμένως και το τόνισε η κυρία Κενεδέζου πολύ σωστά, είπε τη λέξη αντοχές. Το Ευρωπαϊκό Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο έχει καθορίσει την εξής αρχή, ότι κάθε χώρα θα πρέπει να αποδέχεται και να ρυθμίζει τη μεταναστευτική της πολιτική με βάση τις αντοχές της χώρας. Σε σχολεία, σε υποδομές, σε ιδρύματα, σε νοσοκομεία, σε υδάτινους πόρους. Για να μην υπάρχει ανατροπή στο σύστημα, εννοείται. Ναι. Και με βάση τους αριθμούς των νομίμων και των παρανόμων πρέπει να παραδεχτούμε ότι υπάρχει μια παραβίαση της βασικής αρχής περί της αντοχής της χώρας μας, δεδομένου και του μικρού μεγέθους, αλλά και της ιδιάζουσας περίπτωσης που είναι οι μη κατεχόμενοι. Έχω υπόψη μου τη στρατηγική απασχόληση αλλοδαπών, η οποία είναι το κύριο έγγραφο, το οποίο ρυθμίζει την απασχόληση αλλοδαπών, το οποίο παρακολουθείται και από την Τριμερή Επιτροπή, στην οποία μετέχει και ο κύριος Υπουργός. Θέλω να μου πείτε, κύριε Υπουργέ, αφήστε και καμιά ερώτηση για μένα, Θυμάστε ότι συντονίζω την εκπομπή. Βεβαίως. Ωραία. Θέλω, κύριε Υπουργέ, να μου πείτε αν υπάρχει κάποια παραβίαση των ποσοστώσεων, ιδίως στο θέμα των οικιακών βοηθών, και γιατί δεν υιοθετήθηκε η εισήγηση της Γενικής Ελέκτριας, σύμφωνα με την οποία εισηγείται η Γενική Ελέκτρια, κυρία Κενεδέζου, ότι πρέπει να δίνονται επιδόματα, αλλά να τεθεί σαν ασφαλιστική δικλείδα η νόμιμη είσοδος στην κοινωνική. Σας ευχαριστώ θερμά.